Νίκος πάει πού. Κάτσε μαλάκα γιατί τώρα μάτια από εκεί κάτω. Μάτια και έφτασε. Λοιπόν, θα έχετε λαντική βοήθεια. Νίκο μου, λίγο να άκρη. Νίκο. Θα δώσω το πάλι κάτι δίπλα να Γιάρη. Πήγαινε πιο πέρα να πάρεις τώρα. Τη ροδιά δες, τη ροδιά. Εδώ. Μαλάκα με χτυπάει τώρα το... Ρε δεν φαινόταν το μονοπάτι, δεν φαινόταν το μονοπάτι. Το χάραξες πάλι την μπάλα. Ραπί! Ω μαλάκα τώρα φύγει να πάει πολύ στο από κάτω, δεν πρέπει. Ένας! Ούτε δίγρονα, ούτε τετράχρονα. Άμα το κόψεις εκεί, το κόψεις θα Με τα πόδια πέφτουμε. Οι άλλα τα κάψουν τόση ώρα τώρα, ρε, άρη. Θα πάω, εντάξει, δεν έχω τώρα. Στο μπροστινό! Δώσε γκάζι. Ρε, οι άλλοι καλύτερα να σβήσουν τόση ώρα, ρε. Ξανά κάτω, ξανά! Όχι, δεν κάτσαμε. Άσε γιατί δεν ξανασπρώχνουμε πάλι. Φύγε από εκεί, ρε, μαλακίες πάλι τα ίδια. Έλα, Θωμά! Έλα! Έλα, μαλάκα! Έλα, ρε, μαλάκα! Από κάτω. Αυτό έχει σημασία. Το βγάλε όμως έτσι. Έχει φαγωθεί πολύ εκεί πέρα, ρε. Ποιος είναι κάτω? Ο Θωμάς. Ας είχα εγώ συμπλέχτη. Ο κουμπάρος, μάπα μηχανάκι σου δώσε. Πρώτες Δευτέρες τι νομίζεις, αυτό μου χάνει, ρε. 4,5 να διαλώσεις το κάνω. Πήγες η αρούμπα αέρα πάνω, Εκεί το φαγωμένο το φοβήθηκα, λέω κολλήσω κάτω τώρα. Αφού είναι τα πετάλια, δεν θα μείνω εκεί πέρα. Θα μου φέρει καφάκι εδώ πέρα εμένα. Είχαμε στην αρχή μια, Είχα μια... Λέω, άμα το κλείσεις τώρα, συνέχισε όπως σε πάει. Ρε εσύ Παράσχο, οι άλλες που είχαμε πάει με το μελά, πού είναι κάπου πιο πάνω? Τι άλλες? Εκεί είναι οι καλές, γι' αυτό πήγα από κάτω εγώ. Αυτές θα τις πάμε. Έχει κλείσει εκεί, ρε Άρη. Όχι ρε, πας, αφού έχω ξαναπάει. Θα πάμε τώρα, θα πάμε Άρη, θα πάμε απέναντι. Δεν ξέρω, κάτσα μου θα πάμε τώρα. Την προηγούμενη φορά έτσι πήγαμε, κατεβήκαμε κάτω μετά. Δες το Άρη. Από εκεί κατεβαίνουμε κάτω, πάμε απέναντι. Ρε Θωμά μου. Από εδώ κάτω βρε μαλάκα. Έλα. Για όλα αυτά ο κουμπάρος σου. Τώρα πρέπει να πάρεις. Βρε με το που σταματάτε σβήνει τα μηχανάκια, αμαρτία. Με τα πόδια να ανεβείς, αυτή την ανεβαίνεις. Αυτή. Κάτσε να τελειώσουμε στην παλιά του καλαριέ, σου πω εγώ μετά. Θα πάρεις την καλαριά μετά. Καλαριά σιγά μην κάνω ανάβαση.
αντιτής απλά. Σαν τα μάρια εκεί πέρα πας σκοτωθούμε. Είναι μία μωρέ κλασική. Έχει μία που στρίβει. Δυο με στροφές είναι και μια που είναι ευθεία, αλλά έχει φάει τον τζιπάκι ευθεία και δεν μπορεί να πάρει φορά. Αν έχω πάει εκεί. Είναι μία αντιπυρική ζώνη ρε εσύ, η μία, η πρώτη που κάνουμε, Ναι. που είναι πολύ κλασική, τη βλέπεις. Μετά τη δεύτερη που κάναμε πάντα, στα καπάκια εγώ την είχα Όχι, χάσει την ρε. τελευταία φορά. Και αυτή είναι αντιπυρική ζώνη, στο μεταξύ και η δεύτερη. Η τρίτη είναι αυτή που κάνουν τα 4x4. Εν τω μεταξύ εμένα αυτός που ανέβηκε πριν, μου άτσε μια πέτρα και